δεξιά και αριστερά. Από εδώ θα πούμε μέσα μετά το μετά θα πούμε μέσα. Όλα τα χορευτικά. Εγώ δεν έχει. Θα πάρουμε τη βιταμίνη D που πρέπει να πάρει. Δεν καθόμαστε γιατί βάλουμε τα γυαλιά. Ο κόσμος θα είναι λίγο απέναντι. Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς, Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνευκενή και ίσον Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Και επί την εργασίαν αυτού έως εσπέρας. Ευλόγη η ψυχή μου τον Κύριον.